Παιδιά, αυτό είναι το πιο δύσκολο βίντεο που κάνω από την αρχή του challenge. Την Κυριακή που μας πέρασε, είχα ένα ατύχημα. Σε συνδυασμό με το ότι είμαστε στη μεγάλη εβδομάδα, έπρεπε να πάρω μια απόφαση. Στο βίντεο αυτό θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο σταματάω το challenge, αλλά και τι σημαίνει αυτό για εμάς. Έχω γεμίσει γυαλιά στα χέρια. Όχι, εγώ στα χέρια παντού, με πονάνε. Μπρο, μόλις έμεινα χωρίς αμάξι, ρε. Εδώ φύγαμε. Ευχαριστώ. Παιδιά, όπως είδατε πιο πριν στο βίντεο, είχαμε ένα ατύχημα την Κυριακή το πρωί. Βγήκαμε πάνω στο βουνό, να με κάνει μια βόλτα ο φίλος με το αυτοκίνητο να μου το δείξει. Πήραμε τα καφεδάκια μας. Και το ατύχημα, αν δεν προσέχεις, δεν έρχεται να γίνει. Σε μια στροφή, χάσαμε τον έλεγχο. Το αμάξι γλίστρησε επειδή το χώμα ήταν μαλακό. Φέραμε 2 τούμπες. Ήμασταν τυχεροί επειδή φορούσαμε ζώνη. Να φοράτε πάντα ζώνη. Είχα μάγιο που δεν χτυπήσαμε περισσότερο. Που δεν δημιουργήσαμε κάποιο ατύχημα σε κάποιον άνθρωπο που απλά περνούσε να κάνει τη βόλτα του. Και γενικότερα δεν έγινε κάτι χειρότερο πέρα από τις υλικές ζημιές, τις λαμαρίνες και μια διανυκτερεύση στο νοσοκομείο και 5-6 χτυπήματα. Να βγαίνετε, να περνάτε καλά, να κάνετε ό,τι σας αρέσει, αλλά πάντα με προσοχή. Πάντα ζώνη και πάντα να σκεφτόμαστε για τους υπόλοιπους. Πέρα από το ατύχημα, είμαστε και στη μεγάλη εβδομάδα. Για εμένα, η ένταση του γυμναστηρίου δεν ταιριάζει με την ηρεμία που χρειάζεται η ψυχή μας. Θέλω να τιμήσω αυτές τις ημέρες, να νηστέψω σωστά και να αφήσω το μυαλό και το σώμα μου να αναρρώσουν. Και πνευματικά, αλλά και σωματικά. Η γυμναστική είναι υγεία και όχι καταναγκαστικά έργα. Και η υγεία συμπεριλαμβάνει τη ξεκούραση. Γι' αυτό τα λέμε τη Τρίτη του Πάσχα ακόμη πιο δυνατή. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που είσαστε εδώ και να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, με αγάπη και υγεία σε εσάς και τις οικογένειές σας. Σας ευχαριστώ πολύ.